Πρέπει να καθαρίσω το μισό μου σπιτάκι. Εδώ έχει πολύ βρωμιά. Τι είναι αυτή η κολλώδης ουσία? Χάλια, αηδία. Οχ, τι έχω στην τσάντα μου? Κουτάκι κοκακόλα, αρουραίος. Οδοντόβουρτσα, τέλεια. Θα πάρω λίγη οδοντόκρεμα και τώρα καθαρίζω το σπιτάκι. Έτσι. Τώρα θα τα καταφέρω. Γεια στα φίλια, τι κάνεις? Κατάφερα να καθαρίσω το σπιτάκι. Τέλεια. Τώρα είναι τόσο λευκό και καθαρό. Σούπερ. Θα πάρω χρωματιστό χαρτί για διακόσμηση. Κόβω πράσινους στάβλους. Παίρνω ψαλίδι, πάμε! Πολύ ωραία! Και εδώ λουλούδια! Μαζεύω τα κομμάτια, σούπερ! Τώρα στολίζω το σπίτι! Τι ομορφιά! Κούκλα μου, πώς σου φαίνεται? Κράτα τη βολιά! Άφησε τα χρωματιστά αποτυπώματά σου σε όλο το σπίτι. Ξεκινά. Έτσι. Τι ωραία και φωτεινά που είναι. Και τι να κάνουμε εδώ? Το ξέρω. Μου έμεινε λίγο χρωματιστό χαρτί. Κόβω τα απαραίτητα κομμάτια, προσθέτω παράθυρο και πλαίσιο. Τόσο φωτεινό! Σιγά τα λάχανα! Εγώ θα κάνω κάτι ακόμα καλύτερα. Δώσ' μου το ρολόι. Τώρα θα καλύψω τη σκεπή με μελακό χαλί. Ιδέα! Τώρα το πρόσωπο του Τετ είναι χνουδωτό. Πολύ αστείο. Ωραίο! Και τώρα στολίζω το παράθυρο με όμορφο πλαίσιο με διαμάντια. Προσθέτω χρυσές καρδιές και εδώ βάζω ένα όμορφο χρυσοφράχτη. Απίστευτη ομορφιά. Κι εγώ έχω φράχτη. Τρεμάρε μου, Τέντελ εδώ. Κοίτα, θέλω αυτές τις πέτρες. Φέρτες. Κατάλαβες? Βρε, τι κάνεις? Περίμενε, είναι το στέμμα μου. Θέλεις να στολίσεις το μπαλκόνι με